Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ και επισήμως. Κύριε Υφυπουργέ, θα επανέλθω επολίγων υπό μορφή ρητορικής ερωτήσεως για να απαντήσετε μετά, εάν θέλετε και αν δύναστε, εάν αποσύρατε ή διορθώσατε αυτά που είχαμε παρατηρήσει εχθές αντικτικώς. Δηλαδή, εάν εξακολουθείτε να λέτε, διότι δημιουργεί διάφορα ανάκατα συναισθήματα, αυτό το κοντός με ύφος ψηλού που λέω εγώ, να λέτε ότι εάν έρθουν άνθρωποι οι οποίοι δικαιούνται να πληρωθούν από τον ΕΟΠΗ και να ισχυρίζεστε ότι αν δεν υποβάλλουν τα έγγραφά τους μέχρι τις 20 του μηνός, έρθουν στις 21-22, εσείς δεν θα τους ικανοποιήσετε τις απαιτήσεις. Αυτό έχω την εντύπωση ότι είναι αντίθετο στη λογική και αντίθετο στη φύση. Και ξέρετε γιατί είναι αντίθετο, πιστεύω, και στις δικές σας θεμελιώδεις αρχές που αφορούν τις αξιακές σταθερές σας πρώτον και δεύτερον τις βάσεις της λογικής σας. Έχω ένα πολύ στενά συγγενικό μου πρόσωπο, το οποίο έχει λαμβάνει από τον ΕΟΠΗ ως φυσικοθεραπευτής, που έχει ένα φυσικοθεραπευτήριο στο Βύρωνα και έχετε να τον πληρώσετε από το Μάρτιο. Του χρωστάτε λεφτά αυτού του ανθρώπου, ο οποίος είναι ένας περιφερειακός φυσικοθεραπευτής. Να τον στείλω πριν συμπληρωθεί το 20ήμερο να τον πληρώσετε? Δεσμεύεστε? Να έρθει μέχρι πριν συμπληρωθεί το 20ήμερο. Να έρθει να τον πληρώσετε που του χρωστάτε λεφτά από το Μάρτιο. Λέμε τώρα στις προθεσμίες που χρωστάτε εσείς, μπορείτε να βάλετε ότι αυτούς που χρωστάμε στους φυσικοθεραπευτές του νομού Αττικής, που τους χρωστάμε από το Μάρτιο, θα τους δώσουμε τα λεφτά τον Νοέμβριο και να έρθουν μέχρι τις 20, διότι στις 22 δεν θα τους αναγνωρίζουμε τις αξιώσεις. Παρακαλώ. Δύο λύσεις υπάρχουν. Λοιπόν, κοιτάξτε, τα ερωτήματά σας και μετά ο Υπουργός μπορεί να απαντήσει. Και αυτά που λέτε να ισχύουν και να μην κοροϊδεύετε το ελληνικό λαό με τέτοια νομοθετήματα. Το δεύτερο είναι, θα μου απαντήσετε μετά. Θα απαντήσετε μετά. Στα μέλη της Επιτροπής, λοιπόν, έχω μια υποσημείωση. Στα μέλη της Επιτροπής, το άρθρο 3. Στα μέλη της Επιτροπής που θα φτιάξετε για να διαπραγματεύετε, αγνώστων στοιχείων και αγνώστων βιογραφικών στη Βουλή, ούτε λέτε καν τι προϋποθέσεις απαιτούνται για τις περιπτώσεις αυτές. Όποιον επιλέξετε εσείς, είναι αυτό που λέγαμε χτες, καλό στα δικά μας τα παιδιά, λέει στα μέλη της Επιτροπής δεν καταβάλλεται αποζημίωση. Γιατί? Αυτοί για ποιο λόγο θα απασχολούνται? Εθελοντικά? Και λέω αυτό γιατί? Διότι αυτοί διορίζονται με κοινές αποφάσεις των Υπουργών Οικονομικών και Υγείας. Αφού δεν θα πληρώνονται, τι ρόλο παίζει ο Υπουργός Οικονομικών? Γιατί να έχει άποψη ο Υπουργός Οικονομικών στα μέλη της Επιτροπής που θα διαπραγματεύονται, αφού δηλώνονται ότι σε αυτούς δεν θα καταβάλλεται αποζημίωση? Είναι Σαμαρίτες. Μπορούμε με σωστά λογικά νομοθετήματα, με βάση τη λογική του νόμου, να αποκλείουμε αυτά που λέτε, αλλά όχι με τέτοια νομοθετήματα που εκθέτουν την νοημοσύνη των βουλευτών. Και ένα τρίτο, και τελειώνω, που απευθύνομαι στον κύριο Κεδίκογλου. Κύριε Κεδίκογλου, θα σας ρωτήσω, βεβαίως μπορείτε να μου απαντήσετε και τώρα ανεπισήμως, δεν υποχρεούστε. Εσείς πιστεύετε ότι αυτά οι τηλεοπτικοί σταθμοί που αναφέρονται στο άρθρο 18 αυτού του νομοθετήματος, μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας χορήγησης δικαιωμάτων χρήσης ραδιοσυχνοτήτων επίγειας ψηφιακής ευρυεκπομπής σύμφωνα με το άρθρο τάδε του νόμου τάδε, οι τηλεοπτικοί σταθμοί που λειτουργούν νομίμως σύμφωνα με τις παραγράφους 1 και 2 του τάδε άρθρου, εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι οι τηλεοπτικοί σταθμοί στην Ελλάδα λειτουργούν νομίμως? Είναι νόμιμοι? Πιστεύετε εσείς, σας ρωτάει κάποιος, ο κύριος Υφυπουργός δεν είναι αρμόδιος, εσείς είστε αρμόδιος και έχετε ψάξει το θέμα και σας ρωτά ο δεξιόν σας κύριος Υφυπουργός, τι θα απαντούσα εγώ εχθές? Είναι νόμιμος ο τάδε τηλεοπτικός σταθμός, ναι ή όχι? Θα μου απαντήσετε, γιατί εγώ δεσμεύτηκα εχθές και λέω ότι λειτουργούν νομιμοφανώς. Είχαν πάρει κάποιες προσωρινές άδειες. Η προσωρινή άδεια δεν είναι η άδεια του νόμου και αυτές οι προσωρινές άδειες αναστέλλονται
Αυτό είναι το καθεστώς που υπάρχει. Και λέμε τώρα, πώς εσείς δεν προστατεύετε τους βουλευτές, οι οποίοι δεν γνωρίζουν νομικά, αλλά και νομικά αναγνωρίζουν πιθανόν αδιαλάθη της προσοχής τους με τα νομοθετήματα όπως τα φέρνετε, και λέμε γιατί τους βάζετε να ψηφίσουν αυτό το νομοθέτημα, το οποίο είναι έκνομο κατά την άποψή μου και άκρος πονηρό, να νομιμοποιήσουν, με τη φράση στους τηλεοπτικούς σταθμούς που λειτουργούν νομίμως, να νομιμοποιήσουν με την τυχόν θετική τους ψήφο ότι τώρα, σήμερα, οι υπάρχοντες τηλεοπτικοί σταθμοί λειτουργούν νομίμως. Γιατί τους βάζετε να νομιμοποιήσουν τα νομιμοφανώς λειτουργούντα τηλεοπτικά κανάλια ως λειτουργούντα νομίμως, αφού γνωρίζετε ότι δεν λειτουργούν νομίμως, ακόμα περιμένουν τις άδειες. Κρίνετε ότι υπάρχει κάποια παρανομία, μπορείτε να προσφύγετε στη δικαιοσύνη. Ναι, αν θέλετε η παρέμβαση τώρα ή μετά, αφού ολοκληρωθούν οι μεγέθες, μπορείτε να έχετε. Να ολοκληρώσω, έχω ακόμα χρόνο. Κάτι άλλο. Γιατί όταν έγινε ένα ερώτημα, γιατί δεν εκτελείται η αμετάκλητη απόφαση του Αρείου Πάγου, που από το 2000 περιμένει κάποιον γενναίο Υπουργό Δικαιοσύνης με το 923 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας να δώσει άδεια να υπογράψει, δηλαδή για να αρχίσει η εκτέλεση κατά της περιουσίας του γερμανικού δημοσίου στην Ελλάδα. Ο κύριος Ρουπακιώτης τότε μου είχε απαντήσει δια του κυρίου Καραγκούνη ότι έδωσε το θέμα στο νομικό συμβούλιο του κράτους να αποφανθεί τι πρέπει να γίνει. Ακούστε, με αμετάκλητη απόφαση. Τι μου είπε στο νομικό συμβούλιο του κράτους. Έχουμε άλλες περιπτώσεις που για διάφορα άλλα νομοθετήματα καταφεύγετε και καλά κάνετε στο επιστημονικό συμβούλιο της Βουλής. Εδώ ούτε στη μία περίπτωση ούτε στην άλλη καταφύγατε να σας ορίσουν κατά πόσο έχετε δικαίωμα. Εγώ δεν λέω ότι είπα εκνομία. Αν θέλετε, τη βάζω σε εισαγωγικά. Έχω απέτηση όμως να πείτε ναι ή όχι σε αυτό το ερώτημα. Γιατί δεν προσφύγατε ή δεν καταφύγατε να σας πούνε διενός μιας γνώμης, εάν αυτό το λειτουργούν νομίμως θα έπρεπε να το βάλετε, ή να βγάλετε το νομίμως και να αφήσετε το σκέτο λειτουργούν, αφού νομίμως δεν λειτουργούν, διότι όλοι περιμένουν πότε θα έρθουν εκείνες οι προϋποθέσεις που θα ασχοληθείτε, και το ΕΟΣΟΡΟΥ βέβαια, για να πάρουν νόμιμες άδειες, ένας αριθμός καναλιών για την Αττική, ένας άλλος αριθμός καναλιών για πανελλαδικής εμβέλειας. Αυτά όλα τη συγκατανεύση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία ορίζει και τις προϋποθέσεις. Γιατί αυτά δεν τα κάνατε, παραέρχεστε σήμερα και ζητάτε να ψηφίσουν οι βουλευτές ότι τα κανάλια λειτουργούν νομίμως, αφού δεν λειτουργούν νομίμως και το ξέρετε. Τελείωσα, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε. Κύριε Υπουργέ, αφού θα έχετε το λόγο μετά. Μετά περιμένω την. Επειδή έληξε ο χρόνος του κυρίου Καπερνάρου. Δώστε μου σας παρακαλώ μισό λεπτό, γιατί εντάξει έλειψε για 21 δευτερόλεπτα, συν 22 δευτερόλεπτα. Η απάντηση που πρέπει να μου δώσετε είναι ένα ναι ή όχι, κύριε Υφυπουργέ, ως πλέον αρμόδιο στην κυβέρνηση, εάν τα τηλεοπτικά κανάλια αυτή τη στιγμή που μιλάμε λειτουργούν νομίμως, έτσι όπως το φέρνετε εσείς, για να νομιμοποιήσουν με την τυχόν θετική τους ψήφο οι βουλευτές ότι τα κανάλια λειτουργούν νομίμως. Γιατί εμείς λέμε λειτουργούν νομιμοφανώς. Και το νομιμοφανώς καμία σχέση δεν έχει με το νομίμως. Τώρα τελείωσα. Ευχαριστώ κύριε Καπερνάρο. Γίνεται γνωστό στο σώμα ότι επτά νοδυτικά θεωρία